Όλες οι ενδείξεις σήμερα συνηγορούν στο ότι θα περάσουμε ένα υπέροχο βράδυ, γιατί έχουμε εδώ κοντά μας, έχουμε στο στούντιο τους Element Zero, μια φοβερή μπαντάρα, με τους οποίους θα μιλήσουμε για τα σχέδιά τους, θα μιλήσουμε για τα όνειρά τους, θα μας πούν την ιστορία τους, θα μας μιλήσουν για τον εαυτό τους, θα μας μιλήσουν κυρίως όμως με τη μουσική τους. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά αφού λύσουμε εδώ πέρα και τα διάφορά μας, να γνωρίσουμε τους φίλους μας. Είναι η Element Zero, ορμόμενοι από τα δυτικά προάστια και από τον Πειραιά, και θα τους δώσω με τη σειρά το μικρόφωνο να σας συστηθούν. Πολύ καλησπέρα, είμαι ο Jacob. Γεια σου Jacob. Είσαι ο drummer των Element Zero. Ναι. Ιδρυτικό μέλος των Element Zero. Όταν λες ιδρυτικό μέλος, δηλαδή ποιοι το ξεκινήσατε? Με την Κορίνα και έναν φίλο, ο οποίος τώρα βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη. Σιγά σιγά να εξερευνούμε έτσι λίγο το να παίζουμε μαζί. Υπάρχουν, μιας και ξέρεις έτσι και όλο το ιστορικό της μπάντας και είσαι από τα πρώτα ιδρυτικά μέλη, υπάρχουν προηγούμενα μέλη τα οποία συνετέλεσαν, βοήθησαν. Σωστά. Ιδρυτικό μέλος ο Γιάννης ο Πασάς. Πολλά χαιρετίσματα και φιλιά. Τον αναμένουμε κιόλας, η αλήθεια είναι, γιατί έχουμε κρατήσει πολύ καλές σχέσεις με τον Γιάννη. Όπου στην αρχή εκεί πέρα ψάχναμε να βρούμε δύο ανθρώπους να πλαισιώσουμε ένα σχήμα, να αρχίσουμε να παίζουμε κάποια cover. Βρήκαμε κάποια άτομα και αυτό μετέπειτα εξελίχθηκε στο πιο δημιουργικό κομμάτι. Και έτσι τσούλησε το κόνσεπτ μέχρι που κατασταλάξαμε και στο Element Zero. Μπήκε Μάλιστα. Ένα trademark σε όλο αυτό. Δεν μου λες το όνομα, ποιανού ιδέα ήτανε? Κατά κύριο λόγο δικό μου. Να σου πω, one man show μου κάνει, Jacob, δηλαδή τι One man show. Μπορείς να μου πεις ανήσυχο πνεύμα. Ανήσυχο πνεύμα. Και δεν μου λες τι ακριβώς συμβολίζει αυτό το στοιχείο 0, ας πούμε? Είναι ένα χημικό στοιχείο, ένα υποθετικό χημικό στοιχείο στο περιοδικό πίνακα. Το στοιχείο 0. Δεν υπάρχει αυτό το στοιχείο. Ωραία. Φημολογείται ότι υπάρχει όμως, απλά δεν το έχουμε ανακαλύψει ακόμα, και η ουσία είναι το ότι θέλουμε η μουσική μας να συμβολίζει αυτό το υποθετικά στοιχείο το οποίο δεν έχει βρεθεί ακόμα. Εσείς πάντως και υπάρχετε και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που σας ανακάλυψα εγώ, και ελπίζω ότι και σήμερα οι ακροάτριες και οι ακροατές που θα σας ανακαλύψουν θα μας στείλουν εδώ στο chat, βεβαίως ξέρουν τους τρόπους επικοινωνίας, έτσι παιδιά. Να μας στείλετε κι εσείς την άποψή σας, τα σχόλιά σας, ό,τι γουστάρετε. Το τερβίσι δίπλα εκεί πέρα στο κίτρινο μικρόφωνο ποιο είναι? Λευτέρης. Το τελευταίο λιθαράκι στις κιθάρες, να πω έτσι, που μπήκε μέσα στο συγκρότημα. Ύστερα από μια αγγελία που είχε αναρτήσει εδώ πέρα ο drummer. Παιδί της αγγελίας δηλαδή, έτσι. Ναι. Ωραία. Πού, στο Noise και τα λοιπά ή... Αν θυμάμαι καλά, σε μια ομάδα στο Facebook. Ναι. Και τι έλεγε, ζητείτε κιθαρίστας, Αυτό πάνω κάτω. Και έτσι πήρες την απόφαση να μπλέξεις δηλαδή εδώ πέρα με τα παιδιά, Ναι, η αλήθεια είναι πως στην αρχή ήμουν κάπως διστακτικός, αλλά ακούγοντας το Change, την αλήθεια, είπα να δώσω αυτή την ευκαιρία τώρα σε μένα, στα παιδιά. Δεν ξέρω ποιος πήρε αυτή την ευκαιρία τελικά. Να ξέρεις ότι εμείς θα γίνουμε πάρα πολύ καλοί φίλοι. γιατί και εγώ με το που άκουσα το Change, δεν ξέρω, δηλαδή πραγματικά με διαπέρασε, κυριολεκτό. Και ουσιαστικά αυτό είναι το κομμάτι που μου έκανε πιο πολύ κλικ, ούτως ώστε να κάνω αυτό το apply. Στην αγγελία τα παιδιά με καλωσόρισαν. Ήταν το είδος σου εκείνη την εποχή που υπηρετούσες κιθαριστικά, στόχευες? Όχι, έτσι, έκανες άλλα πράγματα. Ναι. Δεν πειράζει. Ήθελα να ανοιχτώ κάπως αλλιώς σε ένα άλλο είδος, ας πούμε, που αυτό που άκουγα μου κινούσε το ενδιαφέρον, οπότε ναι, ήταν μια καινούργια ευκαιρία και για μένα, ένα καινούργιο άνοιγμα. Και μέχρι στιγμής δεν το έχω μετανιώσει. Πάντως το Change κινητροδότησε, έτσι. Ναι, ήταν... Έτσι. Καλά, θα τα πούμε στην πορεία. Στη συνέχεια, παιδιά, σας παρουσιάσω την Κορίνα. Η Κορίνα. Η Κορίνα είναι η φωνάρα της μπάντας, έτσι. Δηλαδή, μπράβο Κορίνα, συγχαρητήρια και από το μικρόφωνο. Πολύ. Καλησπέρα και από μένα κιόλας. Καλησπέρα. Εσύ λοιπόν πώς βρέθηκες? Εσύ είσαι από τα αρχικά μέλη με τον Jacob? Το δεύτερο ιδρυτικό μέλος του όμορφου ταξίδιου. Και πώς
Πώς βλέπεις έτσι, ας πούμε, την εξέλιξη? Καθορίζει τα όνειρά σου, τα σχέδιά σου, τα πλάνα σου, δηλαδή αυτό που μουσικά ονειρευόσουν? Κοίτα, εγώ ήθελα από μικρή να μπω σε μια μπάντα, απλά πάντα ντρεπόμουν. Οπότε εκεί γύρω στα 29, ναι. Ξέρεις που σε πιάνει η κρίση μέσης νεότητας, λέω ή θα το κάνω τώρα ή ποτέ. Okay. Οπότε ναι, βρεθήκαμε με τον Jacob. Σε μια κοινή μπάντα. Σε μια κοινή μπάντα, ναι. Πρωτάριδες και δύο σε... Το κόνσεπτ ήταν ότι εγώ δεν είχα τύμπανα στο σπίτι, οπότε πρέπει να πηγαίνω και να νοικιάζω χώρο για να κάνω practice. Ο μπασίστας, πολύ καλός φίλος, ταιριάζαμε πολύ και σαν παρέα. Να έρθω κι εγώ. Δεν έρχεσαι στον καναπέ του διαλύματος της πρόβας κορίνας, να έρθω κι εγώ. Και έτσι τσούλησε. Και δηλαδή... λέμε, ναι, η φάση ήταν, πάμε να κάνουμε πρόβα. Νιώθαμε ότι περνάμε πιο καλά οι τρεις μας παρά με το άλλο σχήμα, οπότε δεν κάνουμε να λέμε κάτι δικό μας. Δηλαδή, άμα σας ρωτήσω να έρθω κι εγώ, υπάρχει καμιά περίπτωση? Εννοείται, ευπρόσδεκτος. Ευπρόσδεκτος. Έτσι. Και ο έτερος Καπαδόκης, Καλησπέρα και από μένα, είμαι ο Αντώνης. Γεια σου, Αντώνη. Παίζω κιθάρες. Ωραίος. Και εγώ από Αγγελία προέκυψα στο σχήμα. Ωραία. Προϋπήρχα του Λευτέρη. Αυτή αυτό. Εδώ εμείς το καταγράφουμε, έτσι. Ξέρεις ότι το καταγράφουμε γιατί το κάθε τι έχει το νόημά του. Και εγώ, πάση περιπτώσει, μετά από χρόνια ενασχόληση με τη μουσική, το κύριο μου μέλημα, ας πούμε, ήταν να βρω κάποια άτομα τα οποία να μοιραζόμαστε έτσι το ίδιο πάθος, ας πούμε, για αυτό το πράγμα και το μεράκι. Και από την πρώτη στιγμή ένιωσα ότι στα παιδιά κάτι βρήκα, ας πούμε, στο κομμάτι αυτό, ότι όλοι ήμασταν, με πάση περιπτώσει, στο ίδιο ρεύμα και θα προχωρούσαμε ωραία μαζί και μέχρι στιγμής δεν έχω πέσει πουθενά έξω. Αντιθέτως, δηλαδή, οι προσδοκίες μου έχουν υπερκαλύφθει, θα έλεγα, και υπερκαλύπτονται με τον καιρό. Ωραία. Πολύ ωραία. Αυτό είναι ευχάριστο. Τον άλλο δίπλα μου δεν ξέρω Είμαστε καιρό. Το είχα και γραμμένο. Να πω εδώ ότι τα παιδιά γενικώς, εντάξει, πρόκειται για πάρα πολύ ωραία ατομάκια. Πάρα πολύ ωραία άτομα, τα οποία φαίνεται και η σχέση που έχουν μεταξύ τους. Είναι αυθεντική, είναι όμορφη, είναι ειλικρινής, είναι μουσική. Όλα πολύ ωραία. Εγώ θα έλεγα λοιπόν, θα πρότεινα να ξεκινήσουμε και με ένα κομμάτι τους. Δώστε βάση, κυρίες και κύριοι, στην πενιά. Αν δεν κάνω λάθος, είναι το πρώτο σας κομμάτι, παιδιά, το Change. Το Change. Εμένα, παιδιά, με ακούπησε πάρα πολύ. Ακούστε προσεκτικά. Because now is the time, and here is the place.
Μπράβο, παιδιά. Συγχαρητήρια. Πάρα πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή. Εγώ θα ήθελα λίγο έτσι να μου πείτε για ποιες αλυσίδες μιλάτε εδώ. Δηλαδή, τουλάχιστον η Κορίνα και ο Τζέικοπ που γράψατε τους στίχους, μιλάτε για ποιες αλυσίδες? Είναι κυρίως οι αλυσίδες που κατά κάποιο τρόπο εμείς βάζουμε στον εαυτό μας και κλεινόμαστε στον εαυτό μας και αναπαράγουμε κάποια μοτίβα κακά και δεν ξέρουμε πώς να αποδεσμευτούμε από αυτά. Πώς να ξεφύγουμε, Ναι. Είναι αυτά που σε κρατάνε πίσω. Ουσιαστικά οι σκέψεις σου, οι συνήθειές σου, πράγματα τα οποία είναι φόβοι. Είναι αρκετά συναισθηματική η μουσική σας. Είστε γενικά ευαίσθητοι. Καλά, δεν θα μπορούσε να ήσασταν και διαφορετικά. Είστε μουσικοί, είστε καλλιτέχνες. Το θεωρώ λογικό να υπάρχει αυτή η ευαισθησία μέσα σας. Το κόνσεπτ πίσω από τα lyrics τουλάχιστον που γράφω εγώ έχουν να κάνουν με προβληματισμούς εσωτερικούς. Συγγνώμη πάνω, Βεβαίως. Γιώργο. Ότι μερικές φορές βασικά η aggressive μουσική, η πιο έτσι, βαριά μουσική, εν πάση περιπτώσει κρύβει πολλή ευαισθησία μέσα. Δηλαδή, πολλοί καλλιτέχνες οι οποίοι παίζουν αυτή τη μουσική, εν πάση περιπτώσει υπηρετούν αυτά τα είδη. Αξίζει πάρα πολλές φορές, γιατί ακόμα και εμείς που παίζουμε αυτή τη μουσική, μερικές φορές δεν το παρατηρούμε, αλλά παρατηρείς όμως τους στίχους, ας πούμε, σε κάποια κομμάτια. Βλέπεις ότι ο άνθρωπος, ας πούμε, βγάζει ουσιαστικά τον πόνο του, εν πάση περιπτώσει, τους προβληματισμούς του και ίσως το εκφράζει με αυτό το πιο aggressive, ας πούμε. Ναι, με προλαβαίνεις λίγο βέβαια, με προλαβαίνεις, αλλά δεν πειράζει, λειτουργεί και αυτό ως προοικονομία του έπους. Η αλήθεια είναι ότι επειδή σας έδωσα αρκετό χρόνο στη μελέτη μου και στην προετοιμασία της εκπομπής. Μας τιμά και ευχαριστούμε και πάλι. Όχι, αλλήμον. Εγώ σας ευχαριστώ που είστε εδώ καταρχάς και βροντάτσιδες και φουρτουνάτσιδες. Εμείς ευχαριστούμε, εσείς μας ευχαριστείτε. Κοίτα να δεις, διέκρινα αυτή την αμεσότητα, έτσι, έναν ομό χαρακτήρα θα τον χαρακτήριζα. Έναν ομό και ίσως και λίγο επιθετικό. Ανήσυχο, ναι, ανήσυχο θα τον έλεγα. Να σου πω την αλήθεια μου, εμένα μου κάνει, δηλαδή η μουσική δεν είναι τα διαμαρτύρητα γιατί. Είναι οι κατακραυγές διαμαρτυρίας. Είναι αυτό που πραγματικά θες να πεις για όλα αυτά που, όπως λέτε κι εσείς, έχεις μέσα σου, αυτά που θες να εξωτερικεύσεις, αυτά που θες να επικοινωνήσεις, σε πάση περιπτώσει, και που όταν τα κρατάς μέσα σου πολλές φορές, αυτά τα πράγματα συνήθως, αν όχι πάντα, σε αρρωσταίνουν. Κάποιοι άνθρωποι λοιπόν νιώθουν αρρωστημένα και είναι αντιληπτό αυτό με όλα αυτά που κυκλοφορούν γύρω μας, με όλα αυτά που βιώνουμε καθημερινά. Εκτιμάται μάλλον ότι η μουσική είναι το τελευταίο καταφύγιο του ανθρώπου. Γενικά η τέχνη θα έλεγα. Μιας και ασχολούμαστε με τη μουσική, σίγουρα για μένα τουλάχιστον είναι και το καταφύγιο και η διέξοδος και η φωνή που δεν έχω μέσα στην καθημερινότητα, θα έλεγα. Δηλαδή με βοηθάει να εκφράσω αυτό που πραγματικά θέλω να πω, που δυστυχώς ή ευτυχώς δεν μπορούμε να εκφραστούμε ελεύθερα κάποιες φορές μέσα στην καθημερινότητά μας, οπότε όλο αυτό βοηθάει στο να μπορέσουμε να επιβιώσουμε, να το πω έτσι, να εκτιμήσουμε και την επόμενη μέρα να προχωρήσουμε. Αυτό το βάζεις μέσα στην κιθάρα σου? Δηλαδή περνάει, επειδή μπορώ να αντιληφθώ την αίσθηση του να σ' ακουμπάει η κιθάρα και να ξέρεις ότι στα χέρια σου αυτό το πράγμα πάλεται και μπορεί να στείλει έξω, μπορεί να στείλει κάτω, έτσι. Αυτή την προσωπική σου δόνηση, αν το θέλεις, αυτό που το συναίσθημά σου, το είναι σου ολόκληρο. Εκτιμάς ότι σου βγαίνει μέσα από αυτή τη διαδικασία? Σίγουρα. Προσπαθώ τουλάχιστον αυτό που νιώθω να μπορέσω να το εκφράσω μέσα από τη μουσική, από κάποιο riff, όλη αυτή την ανησυχία, την ευαισθησία που κυκλοφορεί μέσα μου. Και ανέπειτα αρέσει και στους υπόλοιπους. Δεν μου λες, αυτά τα κυκλωτικά, τα σχεδόν υπνοτικά ρυφάκια, τα οποία γυρνάνε έτσι και φτάνουν καμιά φορά μέχρι τις γέφυρες και πέφτουν μετά οι δυναμικές και μετά τα βλέπω να επανέρχονται στο τέλος και να οδηγούν στο outro του κομματιού. Είναι δικά σου, είναι του Αντώνη, είναι μαζί, πώς το κάνετε? Και οι δύο συμβάλλουμε, θα έλεγα. Ναι. Τουλάχιστον κιθαριστικά. Τυχαίνει και κάποιες φορές, ας πούμε, μπορεί σε δεύτερο χρόνο να έχω γράψει, ας πούμε, εγώ κάτι
σαν ιδέα ένα riff, ας πούμε, απλό. Και... Καλά, νομίζω, Αντώνη, ότι εσύ γράφεις τα καλύτερα, έτσι. Όχι. Τι, όπως το κόβω, Εντάξει, είσαι και ο πιο παλιός, έτσι δεν είναι. Εντάξει. Τι. Με αυτό με στιγμάτισε που είμαστε. Κακός, δεν να μιλήσω. Εγώ πάντως, παιδιά, επειδή μια μικρή παρένθεση, επειδή είμαι τυχερός στη ζωή μου από μπάντες, από συνεργάτες, από φίλους μουσικούς κτλ. Ειλικρινά χαίρομαι πάρα πολύ με το κλίμα που έχετε μεταξύ σας. Πραγματικά. Είναι υπέροχο. Μπράβο σας και συγχαρητήρια. Και ο αυτοσαρκασμός σας, το χιούμορ σας, το πώς απευθύνεστε ο ένας στον άλλον. Γενικά, λένε πολλά πράγματα τα μάτια σας. Χαίρομαι που σας βλέπω από κοντά. Από την αρχή που φτιάξαμε την μπάντα, το σκεπτικό μας ήταν ότι να είμαστε μια παρέα. Πρώτα απ' όλα, να περνάμε καλά μεταξύ μας, να μπορούμε να συνεννοηθούμε. Και μετά, από εκεί και πέρα, δουλεύουμε. Πρέπει να σε ενώνουν πέρα από η κοινή σκοπή και όλο αυτό το... επαγγελματικό. Ναι, αυτό το πράγμα πρέπει να σε συνδέουν και σαν άνθρωπος, δηλαδή... Εντάξει. Κάνουμε κάτι που είναι για εμάς πρώτα απ' όλα. Κάνουμε κάτι που θέλουμε να περάσουμε όμορφα. Δεν γίνεται να συνεργάζεσαι με ανθρώπους που δεν μπορείς να συνεννοηθείς, δεν συμπαθείς. Πρέπει να... Έτσι. Είπαμε αυτό που με τα τραγούδια λέγαμε το εξής, ότι ναι, να κάνουμε κάτι, να προσπαθήσουμε να το εδραιώσουμε, να... Μπορεί να μην αρέσει σε κανέναν, μπορεί να αρέσει και σε 10. Μας αρέσει εμάς. Ναι, προχωράμε. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Πάντως χαίρομαι που έχετε αυτή τη στόχευση, γιατί δείχνει μια περαιτέρω κοινωνικοποίηση. Αν και το επόμενο τραγούδι το δικό σας μιλάει για κάποιον εξόριστο, για κάποιον απόκληρο, για κάποιον που έχει αποφασίσει να βάλει τον εαυτό του εκτός, για κάποιον που θέλει να μείνει έξω από το σύστημα. Θα δώσουμε context μετά. Παιδιά, άλλο ένα υπέροχο, πραγματικά υπέροχο κομμάτι από τους Element Zero. Παρακαλώ πολύ να ακούτε προσεκτικά, έτσι. Όποιος δεν ακούει προσεκτικά, να του κάει το βίντεο.
away from us, on side from us, is come together against the common enemy. Αυτό ήταν λοιπόν το Outcast. Δεν μου λέτε ρε παιδιά, έτσι, γιατί και ο κόσμος ίσως να θέλει να μαθαίνει. Μάλιστα. Μπράβο. Χαίρομαι πάρα πολύ για σας παιδιά που απολαμβάνετε. Στην πορεία θα απολαύσετε ακόμα περισσότερο, απλά να απολαύσετε υπεύθυνα, δεν είναι για μεγάλες δόσεις η Element Zero, να ξέρετε. Έτσι, για μεγάλες δόσεις από το Σεπτέμβρη και μετά θα μας τα πούν όλα. Πού θα πάνε, τα λαϊβάκια, τις εμφανίσεις, τώρα που μπλέξανε εδώ, τώρα που τους ανακαλύψαμε, γιατί αυτοί υπήρχαν, εμείς δεν τους ανακαλύπταμε. Έχουν έτσι μια φυσική συστολή, κάθονται σαν καλά παιδιά, δεν μιλάνε για τον εαυτό τους. Έτσι, έχουν... Θα σας κάνει δώρο σταθμός και 3-4 καλάμια, παιδιά. Οπότε είναι δέσμευση και από το σταθμό ότι και από μένα προσωπικά ότι και θα χορηγούμε την επικοινωνία τους, εννοείται, και θα έχουν όλες τις απολαβές που έχουν όλοι οι μουσικοί και όλοι οι καλλιτέχνες από το σταθμό, με το ενδιαφέρον φυσικά και κάθε φορά με την επικοινωνία για το πού θα βρίσκονται, πού θα παίζουν, τι θα κάνουν. Για βοηθήστε λίγο ρε παιδιά όμως το κοινό εσείς, εντάξει, οκ, κάνετε αυτά τα ωραία πράγματα, τα φτιάχνετε, αυτά κτλ. Είναι μια πρωτότυπη δική σας δουλειά με το ύφος της, με ό,τι υπάρχει μέσα κτλ. Πώς δένει το πράγμα? Πώς ξεκινάει, δηλαδή, τι γίνεται? Υπάρχουν ρυφάκια, υπάρχουν ιδεούλες, υπάρχουν πραγματάκια, μπαίνουν οι στίχοι, μουσικές, για βοηθήστε λίγο. Είναι σαν να ξεκινάς να φτιάχνεις ένα παζλ και έρχεται ο καθένας με τα κομματάκια του. Ναι. Συνήθως φέρνει κάποιος μια βασική ιδέα, ένα ριφ ή κάποιος στίχος ή οτιδήποτε και βάζει μετά ο καθένας το κομμάτι του και έρχεται να γίνει κάτι ολοκληρωμένο. Το οποίο ναι, μπορεί να δέσει στην αρχή και να αποφασιστεί, ας πούμε, μετά από λίγο ότι μήπως εδώ να το αλλάξουμε. Δηλαδή το στήσαμε, είναι ωραίο και μας αρέσει. Μήπως εδώ όμως μας λείπει κάτι. Να βάλουν, ναι, έχω αυτό. Μια δες, το δούλεψα. Οκ, όλα επιδέχονται βελτίωσης, όντως. Αυτό είναι μια αλήθεια. Δουλεύετε δηλαδή πρωτού. Ναι. Ενώ μπορεί να φαίνεται ολοκληρωμένο, δουλεύετε ακόμα. Αυτό πόσο χρόνο σας παίρνει περίπου? Δηλαδή, καλά, αυτό είναι σχετικό βέβαια. Εντάξει. Αυτό είναι λίγο περίεργο από την άποψη ότι. Δεν το έχουμε χρονομετρήσει. Ναι, αλλά π.χ. ο μπασίστας που μας έχει κάνει join τώρα τελευταία στην μπάντα που λείπει αυτή τη στιγμή, ο Γιάννης, όχι ο πρώτος, ο τωρινός που έχουμε τώρα, θέλω να πω. Ναι, ο τωρινός Γιάννης. Βρήκαμε Γιάννη. Γιάννη στο Γιάννη. Α, οι μπασίστες σας είναι Γιάννη. Ναι, άμα δεν είναι στα προαπαιτούμενα. Πώς λένε, Γιάννη, Μπέρνας, παρακαλώ. Είναι σαν τα αγούρια που έχουν όταν βλέπουν το ποδόσφαιρο, δεν σηκώνονται, δεν αλλάζουν θέση. Σπίτι δίχως Γιάννη, λέει, πρέπει δεν κάνει. Μπάτα δίχως Γιάννη, κάπως έτσι. Ναι, όταν ήρθα, θυμάμαι χαρακτηριστικά το Γιάννη να μας κοιτάει. Διορθώστε με αν κάνω λάθος. Όταν του δείχναμε το Light, ένα τραγούδι το οποίο δεν έχουμε ηχογραφεί. Μάλλον είναι στα σκαριά, το ηχογραφούμε, αλλά για demo δεν θα βγει ακόμα. Θα το πούμε και πιο μετά σαν single demo. Όταν το παίξαμε το Light, το οποίο το είχαμε γράψει μέσα σε μια μέρα ήταν. Δηλαδή έτυχε και το γράψαμε σε μια μέρα στο σπίτι. Είχαμε μαζευτεί χωρίς να έχουμε ηλεκτρικές, μόνο ακουστικές. Εγώ βάραγα πάνω σε ένα practice pad. Και είμαστε σε φάση. Ωραία, εδώ αυτό, ναι, αυτό εδώ. Ωραία, αυτό. Έχω γράψει lyrics. Κορίνα, πάμε εδώ, σε πάμε. Και γράφουμε και το παίζουμε κάποια στιγμή που ψάχναμε τότε για τη θέση του μπάσου άνθρωπο. Και το παίζουμε στο Γιάννη και ο Γιάννης. Μπράβο. Οκ, και του λέει σε φάση. Ναι, αυτό το γράψαμε χθες. Αυτό το γράψαμε χθες ένα απόγευμα που πήραμε. Δεν είναι πάντα, θέλω να πω, όμως τόσο εύκολα. Δηλαδή δεν είναι τόσο. Εντάξει, νομίζω ένα τραγούδι στείνεται. Αν υπάρχει τουλάχιστον ροή και υπάρχουν ιδέες να στηθεί και δεν κολλήσουμε κάπου, νομίζω και γύρω στις 3 εβδομάδες να πούμε. Ναι, μπορεί να. 2 με 3 εβδομάδες να πούμε. Και πάλι δεν είναι κάτι πολύ τέτοιο. Ότι υπάρχει τουλάχιστον μια βασική δομή. Σωστά. Και άμα θέλουμε να αλλάξουμε κάτι στην πορεία, το φτιάχνουμε. Αυτό και από εκεί πέρα είναι κάποια πράγματα τα οποία προκύπτουν, ας πούμε, είναι δυναμικό το ζήτημα. Με την άποψη ότι
στην πρόβα πάνω, ας πούμε, μπορεί κάποιος να κάνει κάτι. Η τεκόρη να στα. Αντώνη, συνήθως το πάνω στην πρόβα κάποιος κάτι, μάλλον εσύ το κάνεις έτσι. Γιατί φαντάζομαι είσαι και ο πιο κατηρτισμένος, είσαι και ο πιο επαρκής, είσαι και ο πρώτος κιθαρίστας. Υπερβολές. Όχι, δεν τα λέω εγώ. Άλλοι τα λένε αυτά, δηλαδή ο κόσμος. Να ξέρεις όλοι. Απαντάει όλοι. Μου ευχαριστώ. Έτσι, τέλεια. Λοιπόν, κοιτάξτε, σταματήστε να μου γράφετε στο chat γιατί δεν ακούσαμε ακόμα το Fire και γιατί δεν ακούσαμε το Fire. Θα παίξει και το Fire. Εντάξει, τα παιδιά εδώ έχουν υλικό, μιλάμε να κάνουμε πολλές εκπομπές. Που είναι και το Αντώνη να το βάλουμε σε μια παρένθεση. Σοβαρά. Το ρίφ από πού ήρθε? Από το Riff Maker. Έτσι. Πετάει. Προλαβαίνουν οι καταστάσεις. Πετάει ο Riff Maker από κάτω. Ωραία. Πριν το Fire θα ακούσουμε ένα κομματάκι και μετά σας υπόσχομαι Fire, παιδιά, με συνέχεια στην κουβέντα μας με τους Element Zero. Για πάμε λίγο, παιδιά, να μου πείτε τώρα, εντάξει, καταλαβαίνω, υπάρχουν οι δικές σας δουλειές, υπάρχουν αυτά που έχετε στο μυαλό σας, τις σκέψεις σας, υπάρχουν αυτά που τα δουλεύετε. Τι γίνεται, κάνα λαϊβάκι, καμιά εμφανισούλα, τίποτα από Σεπτέμβρη, έχουμε κάτι στα σκαριά, σκεπτόμαστε κάτι? Προσδοκούμε να παίξουμε ένα live σε ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο στο Περιστέρι, στο Άλσος Περιστερίου, το οποίο, ας πούμε, κάθε Σεπτέμβρη έχει ένα πρόγραμμα, ας πούμε, τύπου φεστιβάλ που λέγεται Πολιτιστικό Σεπτέμβρης και υπάρχουν, ας πούμε, διάφορα act τα οποία γίνονται εκεί πέρα και προσπαθούμε, έχουμε κάνει κάποιες συζητήσεις με το Δήμο για να παίξουμε αισίως. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε γιατί είναι open air, είναι τύπου αμφιθέατρο, ας πούμε, έχει μεγάλο stage και γενικά θα είναι και η πρώτη μας εμπειρία, ας πούμε, σε open air, ας πούμε, τύπου φεστιβαλικό χώρο, τέτοιο venue και πώς περιπτώσει μακάρι να κάτσει για να έρθει και ο κόσμος να μας δει, γιατί θα είναι και δωρεάν η είσοδος. Πόσες μέρες θα διαρκέσει αυτό το φεστιβαλάκι? Ουσιαστικά η όλη, ας πούμε, κατάσταση αυτή διαρκεί όλο το μήνα. Υπάρχουν διάφορα πολιτιστικά, ας πούμε, δρόμενα διαφορετικών ειδών σε όλες τις εκφάνσεις τέχνης, είτε αυτό θα είναι χορός είτε το οτιδήποτε. Εμείς θα πάρουμε ένα slot, ας πούμε, αισίως μια μέρα, να μπορέσουμε να κάνουμε ένα πρόγραμμα, ας πούμε, με μουσική δική μας και θα επιλέξουμε να κάνουμε, ας πούμε, τα cover και να δείξουμε, ας πούμε, και στον κόσμο γενικά έξω, δηλαδή σε μεγαλύτερο κοινό και να πάρουμε και την εμπειρία, ας πούμε, που μας αρέσει πάρα πολύ του live σε ανοιχτό χώρο, που είναι ίσως κάτι μοναδικό, θεωρώ. Οπότε λοιπόν αυτό όσον αφορά το φεστιβαλάκι και τα λοιπά. Μετά για κάποια σκηνούλα, έτσι, τίποτα λαϊβάκια? Έχουμε κάποιες προτάσεις οι οποίες ακόμα δεν έχουν στανταριστεί. Θα το κρατάμε λίγο σαν σε επιφύλαξη, έτσι, για να μην πούμε κάτι το οποίο δεν θα ισχύει. Θέλουμε να είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Αλλά σίγουρα θα υπάρξει κάτι μέσα μέχρι και το τέλος του χρόνου, δηλαδή, σίγουρα θα σκαρώσουμε κάτι. Αλλά θεωρώ ότι αυτό τώρα θα γνωστοποιηθεί μέσα στο Σεπτέμβριο, ας πούμε, από εκεί και πέρα. Δηλαδή ο πρώτος σκοπός μας είναι αρχικά λίγο το venue εκεί και στην πορεία ότι προκύψει για τους επόμενους μήνες θα ανακοινωθεί στα social. Ωραία. Οπότε θα είναι ενήμερος και ο κόσμος και προφανώς και εσείς. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνω, λοιπόν, παιδιά, θα περιμένετε τον καλοκαιρινό ήλιο εσείς, έτσι? Ναι, αυτός τώρα η αρχή θα πρέπει να μας δώσει λίγο ενέργεια, γιατί είμαστε λίγο... Έτσι, ξέρεις, με τη ζέστη και με αυτά. Έτσι. Θέλουμε λίγη ενέργεια και να έρθουμε έτσι δυνατά από Σεπτέμβρη για back to back. Θα το πω εγώ, παίρνω το βάρος πάνω μου. Έτσι. Μιλάτε, Οπότε τι θα λέγατε να ακούσουμε το χειμερινό ήλιο? Για πάμε να ακούσουμε.
Παιδιά, εμείς εδώ πέρα περνάμε μια χαρά, εντάξει. Πέφτει και το γέλιο μας, θα λέμε και μεταξύ μας. Για πες, Τζέικοπ, τι θα μας έλεγες για τον Αντώνη? Ναι, ήθελα να πω, να δώσω ένα εύσημα ακόμα στο φίλο τον Αντώνη. Που τώρα για το τραγούδι που ακούσαμε είναι. Θέλω να πω ότι η εισαγωγή είναι του Αντώνη. Δεν ξέρω αν σε τριγκάρει αυτό. Απλά να δώσουμε και το hint. Γιατί μόλις τώρα είπε. Πες λίγο αυτό που είπε στους ανθρώπους, λίγο. Πες λίγο. Το τελευταίο καιρό στις πρόβες, ας πούμε, ευχαριστήκαμε πάρα πολύ να παίζουμε το Winter Sun. Γιατί, εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρω, κάτι κολλάει καλύτερα. Και εδώ έρχεται ο γνώμονας Λευτέρης να τον κρεμίσει το όνειρο. Η εισαγωγή είναι δύσκολη, γιατί ανοίγω κλείνει, ξέρεις, είναι volume, τώρα δεν ξέρω από αυτά. Είναι αυτά τα swell, εν πάση περιπτώσει, που λέγονται στην κιθάρα, που ουσιαστικά με το volume της κιθάρας ανοίγω κλείνει και κάνει αυτό το εφέ του βιολιού. Οπότε είναι λίγο, ξέρεις, τρίκι στην αρχή, γιατί είναι μόνος του, μόνο με τον μπάσο, είναι εκτεθειμένος full μπροστά και του λέει τώρα ο Λευτέρης ότι σου αρέσει, του λέει, γιατί είναι που δεν κάνεις λάθος. Οπότε είχα λίγο ένα. Το τερμάτισε τώρα, οπότε ξέρεις είναι. Το βρήκαμε μικρό και το πειράζουμε. Με το παιδί. Είναι ο μικρότερος. Είναι ο μικρότερος. Κωνσταντίνα, ναι, δεν έχεις άδικο. Ναι. Μάλλον οι Evanescence θυμίζουν πάρα πολύ τους Element Zero. Εντάξει, τώρα τι να κάνουμε. Τα παιδιά έχουν αντιγραφείς και από το εξωτερικό, έτσι, να φανταστώ. Όχι μόνο. Ποια είναι η κυρία? Όχι μόνο χώρες. Ποια τραγουδάκι? Ποια τραγουδάκι στους Εύα, πώς? Παιδιά, μην βλασφημούν. Ποιοι είναι? Evanescence. Δεν έφτασα ακόμα. Θα σε πάρω τηλέφωνο. Όχι, όλα καλά, όλα καλά. Οκ. Λοιπόν, πάμε λίγο όμως να μου πείτε από πρωτότυπο υλικό δικό σας. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα στα σκαριά έτσι που δουλεύονται. Σκέφτεστε δηλαδή κάποια στιγμή όλο αυτό το πράγμα, αυτά που υπάρχουν με αυτά που έπονται να γίνει κάτι, κάποια δουλειά? Πέρα από αυτά τα 5 που έχουμε κυκλοφορήσει μέχρι τώρα, είναι άλλα 3 στα σκαριά. Υπάρχουν αρκετές ηδείες να γραφτούν και κάποια ακόμα. Και θα θέλαμε σιγά σιγά να ετοιμάσουμε τον πρώτο μας δίσκο και λίγο πιο επίσημα, γιατί μέχρι τώρα η ηχογράφηση, mix mastering και τα λοιπά είναι λίγο σπιτίσια. Α, τι, όλα μόνοι σας τα κάνετε? Do it yourself, ναι. Κανονικά. Σοβαρά? Ναι. Αλήθεια? Ναι, είμαστε λίγο DIY. Αυτόχθονες. Οι μπάντας. Οπότε, ναι. Γενικά, ό,τι περνάει από το χέρι μας και μπορούμε, ο καθένας συμβάλλει και. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο, συγχαρητήρια. Μπορούμε σιγά σιγά να πούμε. Απλά θέλουμε να το κάνουμε και να πάει λίγο σε πιο. Έτσι, να γραφτούμε. Προχωρημένο επίπεδο και επίσης λέμε τώρα το διάστημα που δεν θα κάνουμε κάποιες εμφανίσεις να το εκμεταλλευτούμε μέσα από αυτή την πλευρά, ούτως ώστε να μπορέσουμε να γράψουμε τις ιδέες που έχουμε, να τελειοποιήσουμε κάπως τα κομμάτια και τις ιδέες που έχουμε, ούτως ώστε να μπορέσουμε να έχουμε κάποιο υλικό έτοιμο και να παρουσιάσουμε στις μελλοντικές εμφανίσεις, αλλά και για να το ηχογραφήσουμε εξ ολοκλήρου. Ουσιαστικά να πάρουμε single demo, να μπορούμε να τα κρατήσουμε όλα, να πούμε ότι έχουμε 10 τραγούδια, ερχόμαστε εδώ, γράφουμε και πάμε τώρα. Για να γίνει ουσιαστικά μια ολοκληρωμένη δουλειά. Σίγουρα θα παιχτούν τα 5 ήδη υπάρχοντα singles, συν αυτά που παίζουμε τώρα που είναι έτοιμα και παίζονται στα live, αλλά και κάποια άλλα που δεν έχουν παιχτεί. Μάλιστα. Αυτό το βλέπετε μέχρι το τέλος του χρόνου, το βλέπετε λίγο αργότερα? Ιδανικά, ναι. Ένας κύριος γνώμονας, γιατί όπως είπα και πριν είναι do it yourself η φάση, είναι ότι προφανώς το γνωρίζεις, δεν είναι κοινό μυστικό, ας πούμε. Όλα περνάνε από τα χέρια μας, οπότε και τα χρήματα είναι από τα χέρια μας, οπότε είναι και αυτός ένας κόφτης, ο οποίος προσπαθούμε να τον. Είναι και αυτός ένας κόφτης, παιδιά. Ναι, κάπως να τον δαμάσουμε. Ναι, αυτός δεν δαμάζεται. Ναι, ισχύει αυτό. Όσο ανοίγεις πληγές εκεί. Όσο πας, ανοίγεις πληγές. Επιτρέψτε μου, δεν θέλω να σας απαγοητεύσω, αλλά μονίμως θα λείπουν πράγματα, δηλαδή. Εντάξει. Τι να κάνουμε. Ακροατές και ακροάτριες, Evanescence ζητήσατε, Evanescence θα λάβετε, full για break και γυρνάμε εδώ πέρα με τους Element Zero. Έτσι να ικανοποιήσουμε λίγο εδώ πέρα και το ακροατήριο. Για πέστε μου ρε παιδιά τώρα, μιας και λέμε εδώ πέρα τα διάφορα σχετικά με τα όνειρά σας και τα λοιπά, νιώθετε ότι κάπου σιγά σιγά έχετε αρχίσει και τα κουμπάτε, έχετε αρχίσει και τα
τα πλησιάζετε? Έχετε κάνει γενικότερα εκπτώσεις σε αυτά δηλαδή που σκεπτόσασταν ή είσαστε βάση σχεδίου και βάση ονείρων? Όχι, στα όνειρα δεν κάνουμε εκπτώσεις. Κανένας δεν θα πρέπει να κάνει στα όνειρα εκπτώσεις. Εγώ θεωρώ ότι το ζούμε και όσο οραματιζόμαστε αυτό, εγώ είμαι αυτής της άποψης ότι όσο μπορείς να κλείσεις τα μάτια σου και να βλέπεις την εικόνα, αν την ονειρεύεσαι, μπορείς να την πλησιάσεις έστω. Δηλαδή, μπορεί να μην την τελειοποιήσεις ακριβώς την εικόνα, αλλά να την ακουμπήσεις. Να φτάσεις τουλάχιστον σε αυτό το επίπεδο, θα πεις ναι, το ζω. Τα βήματά μας έως τώρα θεωρώ ότι αυτό κάνουν. Και είμαι πολύ χαρούμενος καταρχάς που έχω βρει και έχω ενσωματωθεί και εγώ σε ένα σύνολο ανθρώπων. Μπορείς να μοιραστείς, να ζήσεις και να δημιουργήσεις και νιώθω πραγματικά πολύ τυχερός. Στις μπάντες βέβαια, εντάξει, θα μας πούν και τα παιδιά, αλλά όπως σε όλα τα πράγματα στη ζωή μας δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία να κοιτάμε όλοι προς την ίδια κατεύθυνση, αλλά ξέρεις, έχει σημασία να βλέπουμε το ίδιο πράγμα. Δηλαδή αυτό που είναι το ποθούμενο για όλους να είναι το ίδιο. Συνήθως η χημεία με τις μπάντες χαλάει όταν κάποιος δεν μπορεί, ένα μέλος ή κάποια μέλη δεν μπορούν να υποστηρίξουν αυτό το ποθούμενο για άλλους λόγους, όχι απαραίτητα. Ξέρεις, καμιά φορά είναι οι επαγγελματικοί λόγοι, γιατί προφανώς ακόμα δεν ζητά από τη μουσική, έτσι δεν είναι? Και δεν νομίζω ότι θα... Θεωρώ δηλαδή, αλλά μακάρι να έρθουν όλα... Τα βάνει ο ουρανός αυτή τη στιγμή γενικά, αλλά όπως προείπες και εσύ πολύ σωστά ότι όντως η χημεία είναι αυτό που εν τέλει σε κρατάει και προφανώς ότι έχουμε όλοι τον ίδιο στόχο μελλοντικά, μπορεί να το προσεγγίσουμε από άλλη οπτική γωνία ο καθένας και πιο σφαιρικά να το πω έτσι, ο καθένας από τη δικιά του πλευρά, αλλά στο τέλος ο στόχος θα είναι ο κοινός. Έχει συζητηθεί αυτό, δηλαδή το έχετε βάλει σε ένα όνειρο, σε ένα πλάνο, ή πάμε και βλέπουμε, απλά ξέρουμε ότι στοχεύουμε εκεί, οπότε όσο πιο πολύ το πλησιάσουμε? Αυτό θα έλεγα. Αυτό, Πάμε και όπου πάει. Βήματα για αρχή, μικρά βήματα. Κρατάμε και λίγο μικρό καλάθι, γιατί είναι... Πάντα. Ρεαλιστικά πράγματα. Ρεαλιστικά αυτό. Ναι. Δεν μπορείς να έχεις πολύ μεγάλες προσδοκίες. Προφανώς, απλά προσπαθείς αυτό που λένε και το πόσο έστρωσες θα κοιμηθείς. Θέλω να πω ότι αν πριν 3 χρόνια για σένα δεν θα υπήρχαμε. Οπότε, ναι, το καταλαβαίνω. Πας βήμα-βήμα και αυτό που σε βγάλει. Ναι. Αυτό βέβαια δείχνει ότι είσαστε και προσγειωμένα άτομα, δηλαδή ο ρεαλισμός δεν είναι απαραίτητα κακός, ξέρεις. Με την έννοια ότι δεν κάνεις και μεγάλη λακκούβα πέφτοντας. Ναι. Ή τουλάχιστον δεν χτυπάς τόσο πολύ. Με την έννοια ότι όταν ξέρεις και πού έχεις να πας ή πού στοχεύεις να πας, έστω και αν ο στόχος είναι λίγο πιο εφικτός, λίγο μικρότερος να το πούμε έτσι, τουλάχιστον ο πύχης να βρίσκεται εκεί που θα σας δυσκολέψει ίσα-ίσα να τον περάσετε, ας πούμε. Κάπως έτσι το βλέπετε. Υπάρχει άλλη εξωτερική βοήθεια, δηλαδή υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που σας βοηθάνε έτσι, εξωτερικά? Πέρα από το πρώτο τελευταίο τραγούδι μας βοήθησε ένας καλός φίλος του, ο Λευτέρη, για το mix mastering, γιατί μέχρι τότε και εγώ δεν είχα ξανακουμπήσει. Το Fire, ας πούμε, μετά από πολύ χρόνο το έφτιαξα εγώ, ας πούμε, το mix mastering το έκανα εγώ. Ό,τι συνεπάγεται αυτό με το αποτέλεσμα, αλλά πριν από αυτό... Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Νικηφόρο. Υπάρχει λοιπόν ένας Νικηφόρο. Ένας Νικηφόρος ο οποίος είναι και στα ξένα. Ναι, είναι στην Αγγλία. Προσπαθώ να τον πείσω εδώ και μερικά χρόνια να γυρίσει πίσω. Να γίνει ο παραγωγός μας. Ο ηχολήπτης μας. Όντως βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό. Μας έδωσε κάποιες μεγάλες βάσεις και από τη γνώση του που έχει και από την εμπειρία που έχει γενικά πάνω σε αυτό το τομέα. Και ουσιαστικά μας έδωσε ένα πάτημα για το πώς μπορούμε να συνεχίσουμε κι εμείς. Γιατί εντάξει, το παιδί προφανώς έχει και αυτό τις δικές του ασχολίες. Είναι και λίγο η απόσταση που δεν βοηθάει καθόλου, θα έλεγα. Σε όλο αυτό το τομέα. Στο να μπορεί να μας βοηθήσει και αυτό λίγο παραπάνω όπως θα το ήθελε, σίγουρα. Ουσιαστικά μας έδωσε ένα πάτημα, ένα σπρώξιμο, να το πω προς τα μπροστά, για να μπορούμε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Αυτά. Ναι. Τώρα, όπως σου λέω και εγώ, ας πούμε, εντάξει, δεν είχα καμία επαφή με mix mastering και ούτε τώρα θεωρώ, αλλά τουλάχιστον έχω μια χαρτογραφημένη περίπου ιδέα πώς κινούνται τα πράγματα στο ντο, ας πούμε, στο πρόγραμμα του εκεί. Ο Αντώνης βοήθησε καθόλου σε αυτό? Ο Αντώνης έγραφε τα ριφ, δεν μπορούσε, ήταν απασχολημένος. Ήταν απασχολημένος με τα ριφ. Ήταν μόνο απασχολημένος με τα ριφ, ο Αντώνης. Της καλλιτεχνικής επιμέλεια, σε παρακαλώ πολύ. Βέβαια, εδώ που τα λέμε, ο Αντώνης γράφει τα καλύτερα ριφ. Όχι, γιατί ξεχάσαμε να το αναφέρουμε εδώ για κάνα μισά
24ωρο δεν μιλάμε πια γι' αυτό. Δηλαδή... Εγώ θέλω να πω αν, γιατί στις ηχογραφίες εγώ τον πότιζα για να γράψει. Γιατί δεν έγραφε. Αν ποιοι, ναι, γράφει. Τα καλύτερα μυστικά του επαγγέλματος. Γράφει, αν ποιοι, γράφει. Μπύρα, όχι ψάμα, εντάξει, δεν ήταν μόνο μπύρα, ήταν και ουσκάκι. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Ήταν βενζίνη ήταν. Συγγνώμη, θα ήθελα να ευχαριστήσω γενικά, νομίζω όλοι μας, τους φίλους μας, συγγενείς μας, σε πάση περιπτώσει τον κύκλο μας, οι οποίοι έρχονται τώρα στα live που κάναμε μέσα, ας πούμε, στο χειμώνα, επειδή είναι άτομα τα οποία δεν είναι απαραίτητα που ακούν αυτή τη μουσική, πήραν το χρόνο, πληρώσανε, που είναι και αυτό κάτι το οποίο τις μέρες μας δυστυχώς είναι ένα μείον, και έρχονται, μας στηρίζουν, ας πούμε, στα live μας, μας δίνουν τη χαρά να τους βλέπουμε από κάτω τους δικούς μας ανθρώπους, ας πούμε, και να χαιρόμαστε που παίζουμε για αυτούς. Οπότε θεωρώ ότι στα πρωταρχικά αυτά στάδια είναι ένα ωραίο λιθάρι ο δικός σου κόσμος αρχικά να εννοείται. Αυτό τον κόσμο χρειάζεται, τον κόσμο που σε αγαπάει. Απλά να μην τους κακομάθετε, δηλαδή να προσπαθήσετε να αντλήσετε την κακή κριτική από αυτούς τους ανθρώπους, παιδιά. Εννοώ την κακή κριτική, τι θέλω να πω, επειδή όλοι οι άνθρωποι που έρχονται, ναι, σας αγαπάνε, τα ακούνε όλα ωραία, τα βλέπουν όλα ωραία, χαίρονται, καμαρώνουν για σας, είναι τα αγόρια σας, τα κορίτσια σας, οι φίλοι σας, ξέρω εγώ, τα αδέλφια σας, οι γονείς σας ενδεχομένως. Κάποια στιγμή, ξέρεις, όταν θέλουμε να γίνουμε καλύτεροι, δεν θέλουμε όλοι να μας λένε μπράβο και τι ωραία και τι αυτό. Θέλουμε να μας πούνε και τι δεν τους άρεσε. Δηλαδή, το βλέπω αυτό και εγώ, εντάξει, και από προσωπική εμπειρία και τα λοιπά, και πάντα ρωτάω, ρε παιδιά, τι δεν σας άρεσε, τι δεν ακούσατε καλό, τι αυτό, τι το... Ξέρεις, υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να μας βοηθήσουν. Αλλά για να γυρίσω λίγο πίσω σε αυτό που είπες για το φίλο μου τον Αντώνη και για τα καύσιμα που χρειάζεται, να το αφιερώσω το επόμενο τραγούδι. Ωραία πράγματα. Πάρα πολύ ωραία. Για να μιλήσουμε λίγο, ρε παιδιά, για αυτό το τελευταίο κελάιδισμα, έτσι, να μας πείτε λίγο κι εσείς τι ακριβώς, πώς... Αυτό που περιγράφει το τραγούδι είναι σαν αυτό το ζωήφιο που παρασιτεί για να μπορέσει να ζήσει. Από εκεί πήρε, ας πούμε, το Last Warble, το τελευταίο τίκισμα λέγεται στα ελληνικά, που ακούγεται πολύ αστείο. Ναι, ακούγεται πολύ αστείο. Αυτό όμως είναι, το κόνσεπτ είναι αυτό, ότι αυτό που έχεις μέσα σου, που παρασιτεί μέσα σου και προσπαθεί να αντλήσει ζωή από σένα για να βγει προς τα έξω, ας πούμε. Και το τελευταίο του τίκισμα τι είναι? Είναι, ας πούμε, ο επιθανάτιος ρόγχος του? Πεθαίνει αυτό τελικά? Σε τρώει εσένα? Τι γίνεται? Για να με βλέπεις ακόμα εδώ πέρα και να είμαι ζωντανός, προφανώς όχι. Νικάμε αδερφιά. Ναι, οπότε θα πω αυτό. Έτσι. Δεν μου λέτε τα κομμάτια γενικώς, τις αρμονίες αυτά, τα ενορχιστρώνετε όλοι μαζί, παρέα? Τα δουλεύετε? Όλοι, από την κορίνα, από τις κιθάρες, τον μπάσο, δηλαδή δεν έχουμε κάποιο ενδιασμό, να το πω έτσι, κάποιους φόβους, δηλαδή όλες τις ιδέες τις βάζουμε πάνω στο τραπέζι και από εκεί και πέρα όποια αρέσει περισσότερο, ναι. Δημοκρατικά. Ναι, όντως τελείως δημοκρατικά. Ο καθένας μπαίνει στα χωράφια του άλλου, δηλαδή την άποψη ότι θα πω μια ιδέα εγώ προς τον Γιώργο, μπορεί να μου πει ο Γιώργος μια ιδέα. Εσένα σε έχω κόψει από την αρχή ότι μπαίνεις στα χωράφια των άλλων. Όχι, δεν είναι τέτοιο. Και όμως, Αντωνάκη μου, μην τον μαυρίσουμε τελείως, εντάξει. Το θέμα είναι ότι πάνω απ' όλα, εκτός πέρα από ότι γίνεται αυτό, γιατί είναι πολύ θετικό ότι όλοι μες στην μπάντα έχουν ιδέες και ιδέες ωραίες οι οποίες δένουν, εν πάση περιπτώσει, με το ύφος. Είναι το θέμα ότι υπάρχει ένας αλληλοσεβασμός μεταξύ των μελών, ότι υπάρχουν, εν πάση περιπτώσει, κάποια θεμιτά όρια τα οποία τα βάζει ο καθένας μόνος του, χωρίς να υπάρχει κάποιο μεταξύ μας, όπου θα δώσεις προφανώς στον drummer, στον μπασίστα, στον κιθαρίστα το χώρο του που ξέρει αυτός και θα δουλέψει αυτός, και θα πετάξει, ας πούμε, κάποια ιδέα ή θα σου πετάξω κάποια ιδέα, την οποία θα την ακούσει ο αντίστοιχος, ας πούμε, και εν πάση περιπτώσει θα δουλέψει για αυτό το πράγμα. Και θεωρώ ότι αυτό είναι και ένας παράγοντας, ας πούμε, που τα τραγούδια μας θεωρώ ότι έχουν έτσι μια ωραία συνέχεια και ένα αποτέλεσμα, ας πούμε, ομοιόμορφο, ότι ο καθένας βάζει το λιθαράκι του σεβόμενος του άλλου την, ας το πούμε, ειδικότητα, το όργανο του, ας πούμε. Εδώ θα μπω εγώ και θα πω, μόλις τώρα είπε ο ίδιος,
Εγώ τα λόγια του, αν θέλουμε να το παίξουμε πίσω. Είπε για drummer, μίλησε για drummer. Και για μπασίστα. Μίλησε για μπασίστα και για κιθαρίστα. Κανείς δεν μίλησε για φωνή. Για φωνή. Οπότε εγώ απλά αφήνω ένα μεγάλο έτσι, εισαγωγικό εδώ πέρα και ας συνεχίσει η ροή. Για μπείτε στα χωράφια μου και μετά. Όχι, εδώ πέρα μου προλαβαίνετε λίγο για την ερώτησή μου στην Κορίνα. Κορίνα, πόσο εύκολο ή πόσο δύσκολο είναι αυτό με τους μαντράχαλους εδώ πέρα? Σε γενικές γραμμές, πρώτα έρχεται η μουσική, οπότε ακούω αυτό που έχει στηθεί έστω σαν μια αρχική δομή και προσπαθώ να δω τι μπορώ να χωρίσω μέσα. 4 πρέπει να ανοίξει. Ναι, έχει φαρέτρα, σου λέει πόσα μπορώ, δεν είναι καλά. Χρειάζομαι άλλα 7 layers. Γιατί αυτό δεν μ' άρεσε, θα βάλω και αυτό, θα βάλω και αυτό, θα βάλω και αυτό. Αλλά ναι. Έχει τύχει, ας πούμε, να τους αλλάξεις εσύ το σκεπτικό, τη δομή, να το διαμορφώσεις? Στο Warble. Ναι. Σε αυτό δηλαδή που θα ακούσουμε τώρα. Σωστά. Αυτό είναι το πρώτο version, το οποίο δεν παίζεται πλέον έτσι το τραγούδι, είναι και θα γραφτεί όπως το παίζουμε live. Γενικά όταν παίρνει και μία πιο συγκεκριμένη μορφή το κομμάτι και από θέμα στίχων και από θέμα τραγουδιού και αρχίζει να αποκτά μια ταυτότητα αλφα και ένα χαρακτήρα και ένα συναίσθημα, ότι μπορώ να πω ότι αυτό το παίξιμο π.χ. δεν κολλάει εκεί, ή εκεί παίζεις πολύ δεν θέλει πιο μαλακά, ή εκεί ίσως να τα... Είναι σαν να το πλάθεις λίγο, κάτι διορθώνεις από εκεί, κάτι στραβώνει από την άλλη, αλλά εν τέλει έρχεται. Ναι, σωστό. Ομαδική δουλειά λοιπόν, παιδιά, από τους Element Zero. Πάμε να ακούσουμε το Last Warble.
Μάλιστα. Για λέγε Λευτέρη λίγο την ιστορία πίσω από το κομμάτι. Κάτι μου λέγες πριν όσο το ακούγαμε. Ναι, λέγαμε λοιπόν πως πλέον αυτό το κομμάτι δεν είναι έτσι όπως το ακούσαμε. Εγώ με τον Αντώνη είχαμε μία ανησυχία, να το πω, ότι δεν μας... Δεν κόλλαγε στο σύνολο. Ναι, στο σύνολο, ας πούμε, ήταν κάπως πιο εκτός. Οπότε θέλαμε κάπως να το αλλάξουμε και οι δύο. Και τέλος πάντων, μέσα σε μία πρόβα, ενώ τα υπόλοιπα μέλη είχαν βγει για διάλειμμα, εγώ με τον Τζέικοπ είχαμε μείνει πίσω ουσιαστικά, όχι για πολύ, 2 λεπτά. Και του λέω: έχω μια ιδέα για το πώς να το αλλάξουμε. Το κουπλέ τουλάχιστον. 2 λεπτά γυρίσαμε την πλέτα μας. Ναι, πραγματικά. Και... Αυτό συμβαίνει όταν αφήνεις τον κιθαρίστα με τον drummer και βγαίνεις έξω για τσιγάρο. Αυτό να το ξέρεις πάντα. Ποτέ δεν τους αφήνεις μόνους τους. Δείχνω την ιδέα λοιπόν στον Τζέικοπ, του φαίνονταν ενδιαφέρον. Βγαίνουμε κι εμείς για διάλειμμα λοιπόν. Και γυρνώντας όλοι μαζί μετά το διάλειμμα, έρχεται και ο Αντώνης και λέει: παιδιά, έχω κι εγώ μια ιδέα για το Last Warble, για το κουπλέ, και παίζει το ίδιο ακριβώς πράγμα. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι και να είναι κάτι θεωρητικά τελειωμένο, πάντα ψάχνουμε να το φέρουμε. Ναι, υπάρχουν ριζικές αλλαγές, ρε παιδί μου. Απλά αν κάτι όντως, δηλαδή, μπορεί και εγώ κάτι να το περνάω και να λέω: εντάξει, αφού δεν μιλάνε τα παιδιά, ας μην μιλήσω κι εγώ. Για να μην το κουράσουμε, δηλαδή. Γιατί πάντα στη φάση που θα πιάσεις κάτι έγινε φαύλος κύκλος. Θα πιάνεις κάτι και θα λες: άλλαχτο και ξανά. Οπότε λες κάπου: ας το σταντάρουμε. Είμαι OK, ξέρω εγώ, είμαι 60% OK, είμαι 70% OK. Ωραία. Αν όμως υποθεί από την άλλη πλευρά και βρίσκεις και μια ανταπόκριση, λες: OK, πάμε να το προχωρήσουμε, να το δούμε. Ναι, αλλά εδώ ξέρεις, το φοβερό είναι ότι υπάρχει και κοινή αντίληψη για τα πράγματα. Δεν είναι μόνο ότι ξέρεις, βλέπεις ότι χρειάζεται να διορθώσεις κάτι. Διαλέγεις και το κατάλληλο εργαλείο για να το διορθώσεις. Γεια σου, Μιχάλη. Λοιπόν, παιδιά, ο ντράμερ μου λέει: πάλι φταίει ο ντράμερ, Όχι, αδερφέ, μαζί. Ενωμένοι. Ο ντράμερ πάντα φταίει. Όχι, αδερφέ, μαζί, ενωμένοι. Λοιπόν, Μιχάλη, τα παιδιά πρέπει να στα γνωρίσω και να δώσεις και κουράγιο εδώ και στο συνάδελφο στον ντράμερ, γιατί πραγματικά υφίσταται ένα φοβερό bullying, ας πούμε, ειδικά από τους δύο κιθαρίστες. Τι να σου πω, ας πούμε. Δηλαδή. Να κουρδίσουμε. Αυτή η κακή φήμη που έχει βγει για τον ντράμερ. Ρεαλίτες, πείτε εδώ πέρα μπροστά σε όλους. Σας έχω εγώ αφήσει, σας έχω ποτέ κόψει εγώ. Σας έχω αφήσει ποτέ να κουρδίσετε. Η αλήθεια πήγε μπροστά. Φρουρά! Να σου πω κάτι. Δεν ξέρω αν είναι και πραγματικά φήμη απλή. Είναι. Για το κακή είναι σίγουρα, αλλά δεν ξέρω αν είναι φήμη. Να σου πω κάτι, δηλαδή ανεβαίνουμε για soundcheck και προσπαθούμε να σταματήσουμε από πίσω το δαίμονα, να πούμε, που κοπανάει. Δηλαδή για να ακούσουμε τι λέει ο ηχολήπτης. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή το πιάνει, δεν ξέρω τι το πιάνει, ας πούμε. Και δεν κλείνει κιόλας. Είναι παιχνίδι. Είναι σαν να αφήνεις ένα παιδάκι με ένα παιχνίδι. Θέλει να το επεξεργαστεί, να δει. Μπορεί και να μην είναι το δικό του, να το βρήκε. Να δει είναι όπως πρέπει να είναι. Το έχει να χτυπάει όπως πρέπει να κάνει το θόρυβο που πρέπει. Γι' αυτό λέω και εγώ, παιδιά, οι drummers δεν ενηλικιώνονται ποτέ. Απλά αλλάζουν παιχνίδια. Ξέρεις, μεγαλώνουν και αλλάζουν τα παιχνίδια τους. Δεν περνάνε ποτέ. Είναι το θέμα ότι είναι ένα ακουστικό όργανο. Και ενώ εμείς προσπαθούμε να ακουμπώσουμε καλώδια, πετάλια, όχι δεν δουλεύει αυτό γιατί έχει κοπεί το σήμα από εκεί. Αυτά απλά κάθονται στον θρόνο, παίρνουν την παγέτα και καπακού. Εντάξει, καλά, δεν είναι και τόσο απλά τα πράγματα, Αντώνη μου, εντάξει, δεν είναι και τόσο απλά. Κουβαλάνε και αυτοί τα πιατίνια τους, κουβαλάνε τα σκαμπό τους, τα πετάλια τους. Έτσι. Ναι, γιατί είμαστε άνθρωποι με αξίες. Έχει αρχίσει η μουσική συζήτηση εδώ, παιδιά, και τα μουσικά υπονοούμενα. Πριν βγουν τα μαχαίρια, ας ακούσουμε ένα τραγουδάκι. Γυρίσαμε λοιπόν, παιδάκια. Εδώ πήραμε τους Element Zero, ρίξαμε τα διαφημιστικά μας. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η ώρα να δώσουμε στον κόσμο το Fire, έτσι. Να σας πω τι έχουμε εδώ πέρα, τι λέμε, τι καταγγέλουμε για το Fire, με το Fire μάλλον. Γενικά μιλάει για views. Όταν το έγραψα είχα επηρεαστεί αρκετά από το θέμα των γυναικοκτονιών και πολλών βιασμών και γενικά πολύ βία κατά των γυναικών. Βέβαια, γενικά δεν μου αρέσει, ειδικά όταν γράφω στίχους, να περιορίζομαι σε ένα θέμα. Προσπαθώ να τους κρατάω ανοιχτούς. Οπότε οποιοδήποτε έχει βιώσει οποιαδήποτε
βίαιη κατάσταση, είτε σωματικά, είτε ψυχολογικά, είτε λεκτικά, να μπορέσει να ταυτιστεί με αυτό. Είναι ένα από τα κομμάτια που έχει τύχει της μεγαλύτερης αποδοχής, από ό,τι καταλαβαίνω και εγώ έτσι, και από τον κόσμο, και είναι πολύ κάτσι, πολύ πιασάρικο, ας πούμε. Είναι νομίζω το πιο straightforward. Ναι, είναι το πιο straight από αυτά που έχουμε γράψει. Το λιγότερο πολύπλοκο. Ναι. Εντάξει, θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχουν κάποια τέτοια τραγούδια μέσα στη φαρέτρα σου. Θες κάποιον να είναι και λίγο πιο ομό, να είναι λίγο πιο straight. Να βγάλεις, να εξωτερικεύσεις όλη σου την ενέργεια άμεσα. Και προπάντων να έχει κάτι να πει. Βέβαια, εντάξει, το να είναι κάτι πρωτόλιο δεν έχει σημασία. Και αν είναι απλό, το απλό συνήθως είναι και το πιο δύσκολο. Δεν είναι καθόλου εύκολο, ας πούμε. Και δεν είναι καθόλου εύκολο να μπορέσεις να επικοινωνήσεις τέτοιες νοοτροπίες, να καλλιεργήσεις συνειδήσεις σε ένα ακροατήριο. Καλό θα ήταν σε εμάς, γιατί από τη δικιά μου πλευρά το λέω εγώ αυτό, να μην μπορούσαμε να το φτιάξουμε αυτό το τραγούδι και να μην μπορούσαμε να εμπνευστούμε από αυτό το τραγούδι, αλλά δυστυχώς δεν είναι τα πράγματα όπως θα θέλαμε να είναι. Ναι, η πραγματικότητα πάντα έρχεται να μας προλάβει. Συνήθως εμείς τη στυλιτεύουμε πολύ αργότερα όταν την έχουμε βιώσει. Ναι, καλό θα ήταν να λείπουν αυτά τα πράγματα. Πάμε λοιπόν, φίλοι ακροατές και ακροάτριες, Fire από τους Element Zero. Μάλιστα. Με αυτά και με αυτά πλησιάζουμε προς το τέλος. Να δώσουμε λίγο το λόγο εδώ πέρα στα παιδιά, να μας πούνε έτσι λίγο για τα μουσικά τους γούστα, τις μουσικές τους επιρροές. Δεν ξέρω, καταρχάς, θα τα χαρακτηρίζατε ετερόκλητα τα γούστα σας, έτσι, τις μουσικές σας καταβολές? Δεν ξέρω. Νομίζω μόνο έτσι θα τα χαρακτηρίζαμε. Α, ναι. Αυτό είναι ωραίο, είναι και θετικό. Έχουμε τον Τζέκο που είναι California Punk,
Έχουμε τον Λев που είναι μετάλλικα. Θα ακούσει από εδώ πέρα, τρέξει μετάλλικα. Έχουμε εδώ τον Αντώνη μπλέκει κάτι psychedelic με κάτι alter bridge, με κάτι... Stoner. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένας χαρακτήρας, αλλά δεν μπορώ να το προσδιορίσω εγώ, άμα θες. Είμαι λάτρης από το 18 και μετά, δηλαδή θεωρώ ότι το ανακάλυψα αργά, της blues και της κλασικής rock, αλλά τύπου Led Zeppelin, ας πούμε, αλλά όχι στην επιφάνεια των πραγμάτων, δηλαδή, ξέρω εγώ, Thrill Is Gone και Whole Lotta Love. Με εντρίφησε ένας φίλος βαθιά μέσα εκεί πέρα στην blues και στην classic rock, ας πούμε, σε τέτοιες θρυλικές μπάντες και να ξαναανακάλυψε αυτή τη μουσική. Οπότε εκεί αυτό ήταν το εφαλτήριο, αλλά κατά τα άλλα ακούω εγώ πολλά, ας πούμε. Ναι, έτσι επιρροές, παιδιά, από συγκροτήματα, σας επηρεάζουν στη δουλειά σας αυτά τα ακούσματα, δηλαδή φαντάζομαι ότι θα σας επηρεάζουν, αλλά... Είναι αναπόφευκτο, ναι. Γιατί πιάνουμε πολλές φορές, γράφουμε κάτι, φέρνει κάποιος κάτι και λέμε «Α, μου θυμίζει αυτό» και όταν το γράφεις εσύ δεν το παίρνεις χαμπάρι ότι αντιγράφεις ή κλέβεις εντός εισαγωγικών κάτι. Αυτό που λέτε ισχύει και ισχύει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό σε όλους μας. Πρώτα απ' όλα είμαστε όλοι μας ακροατές, έτσι. Δηλαδή πάνω και πέρα από το οτιδήποτε είμαστε ακροατές. Και ως ακροατές έχουμε μέσα μας ενσωματωμένα κάποια μουσικά αρχεία, τα οποία εμείς οι ίδιοι τα έχουμε αρχιοθετήσει. Υπάρχουν μέσα μας. Κυρίες και κύριοι, καλή σας νύχτα, καλό ξημέρωμα, ραντεβού σε 166 ώρες από τώρα, την Τετάρτη στις 10 το βράδυ, εδώ, στον Πολυσβιού, το σταθμό που έμπρακτα υποστηρίζει τον καλλιτεχνικό πολιτισμό, τον αγαπημένο σταθμό της πόλης. Πριν όμως σας αφήσω, να ευχαριστήσουμε ο ένας τον άλλον, ο άλλος τον έναν, όλοι μαζί τους Element Zero, οι οποίοι κάναν τον κόπο να έρθουν μια τέτοια ζεστή βραδιά εδώ πέρα και να μας κάνουν παρέα. Για τη φιλοξενία. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Περάσαμε τέλεια. Πάρα τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ θέλω πραγματικά μέσα από την καρδιά μου να τους ευχηθώ να πραγματοποιήσουν όλα τους τα όνειρα, όσο μεγάλα και αν είναι, όσο ψηλά και αν βρίσκονται, να τα κυνηγήσουν. Είναι υποχρεωμένοι να τα κυνηγήσουν γιατί το αξίζουν πραγματικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Και να δεσμευθώ και να τους υποσχεθώ ότι όποια στιγμή θελήσουν και όποτε νομίζουν ότι έχουν να επικοινωνήσουν το οτιδήποτε, είτε μέσα από αυτή την εκπομπή είτε μέσα από το σταθμό μας, τα μικρόφωνα θα είναι στη διάθεσή τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Για την πρόσκληση. Χάρηκα πάρα πολύ. Ναι, εννοείται. Τους ακροατές μας, ακροάτριές μας. Εγώ χάρηκα που γνώρισα τον Αντώνη, την Κορίνα, μόνο τον Αντώνη, τον Λευτέρη, τον Τζέικοπ. Καλά, για τον Αντώνη λίγο παραπάνω. Με κάνεις κοκκινίζω. Να ευχηθώ λοιπόν σε όλους σας να έχετε ένα καλό βράδυ, να έχετε ένα καλό ξημέρωμα και να σας αφήσω πριν μπούμε στη ροή μας με ένα τελευταίο κομματάκι. Καλό βράδυ, παιδες.